Γεια σου, Βίκτορ. Χαίρετε, καλημέρα. Σε ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ. Θα ήθελες να μας πεις δύο λόγια για την Plum, για όσους δεν ξέρουν το business. Ναι, η Plum είναι μια εταιρεία στην Αγγλία που τώρα έχουμε έδρα και στην Αθήνα και βασικά ο σκοπός μας είναι να αυξήσουμε τα λεφτά που έχει κάποιος. Άρα είμαστε ένα savings και investment automated app στο οποίο ενώνει στον τραπεζικό σου λογαριασμό και μετά εμείς αρχίζουμε και αποταμιεύουμε λεφτά για σένα κάθε εβδομάδα, τα οποία όμως μπορείς να τα επενδύσεις για να μεγαλώσουν. Είμαστε 90 άτομα, αρχίσαμε πριν 4-5 χρόνια. 90 άτομα Ελλάδα, Λονδίνο και Κύπρο τώρα και μεγαλώνουμε. Σούπερ. Και ξέρω ότι πάτε και σφαίρα. Πάμε και σφαίρα. Αυτό. Θα ήθελες λίγο πριν μπούμε στο business να καταλάβουμε λίγο περισσότερο τι κάνει η Plum, σε ποιους απευθύνεστε, πώς μεγαλώνετε. Θα ήθελες να δούμε λίγο εσένα και το δικό σου story. Πού γεννήθηκες, πού μεγάλωσες, ποιες ήταν οι πρώτες σου θέσεις στον επαγγελματικό τομέα. Μια χαρά, σίγουρα. Εγώ βασικά μεγάλωσα Κύπρο, γεννήθηκα Κύπρο. Η μητέρα μου είναι Καναδή, ο πατέρας μου είναι Κύπριος. Μεγάλωσα εκεί. Το πρώτο μου πράγμα που έκανα είναι στην Κύπρο, πρέπει να κάνω όλοι το στρατό για 2 χρόνια και έγραψα ένα βιβλίο. Παίρνεις και εξετάσεις για να γίνεις δόκιμος. Και η ζωή σου, αν είσαι δόκιμος, είναι καλύτερη. Είσαι έξω, ξέρω εγώ, είσαι μέσα 5 μέρες το μήνα versus να είσαι έξω 5 μέρες. Και άρα έγραψα ένα βιβλίο που να σου εξηγά πώς να κάνεις την εξέταση το δοκίμο. Και το είχα κάνει distribute σε διάφορα βιβλιοπωλεία και ήταν το πρώτος τρόπος που έβγαλα κάποια χρήματα και αγόρασα ένα kitesurf. Άρα αυτή ήταν η πρώτη τέτοια. Και μετά από εκεί πήγα πανεπιστήμιο στην Αμερική, ήμουνα στο Harvard Undergrad, εκεί έκανα οικονομικά. Από εκεί έφυγα και ξεκίνησα δουλειά στο Λονδίνο, στη Morgan Stanley, σαν trader το 2008, άρα μέσα στην κρίση, άμα χτύπησε η κρίση, άρα είδα να καταραίει όλο το σύστημα, το financial, ξέρεις, από μπροστά. Και εκεί μετά από 2 χρόνια κατάλαβα ότι ήθελα να χτίζω πράγματα παρά απλά να κάνω, ξέρεις, trading συναλλαγές. Ένιωθα ότι δεν έχτιζα κάτι που είχε νόημα. Άρα έφυγα, έκανα ένα MBA στο INSEAD και εκεί ενδιαφέρθηκα στο FinTech. Τώρα μιλάμε για 2012 που δεν ήταν και FinTech, δεν το ονομάζανε FinTech. Και από εκεί επέστρεψα πίσω στην Αγγλία που άρχισα μια εταιρεία που ήταν iPad POS reseller, δηλαδή ταμιακές πάνω σε iPads που πουλούσαμε για μια αμερικάνικη εταιρεία στο Λονδίνο. Με ενέπνευσε το Square στην Αμερική που το είχα δει και άρχισα αυτή την εταιρεία που ήταν reseller στο Λονδίνο. Μεγαλώσαμε σε 10 άτομα. Αλλά από εκεί έκανα join την TransferWise, άρα έκανα join TransferWise early, άμα ήταν περίπου 6 άτομα στο Λονδίνο, έκανα join, έγινα εκεί Head of International, δηλαδή να ανοίγω τη TransferWise σε καινούργιες χώρες. Ανοίξαμε 25 καινούργιες χώρες, including την Αμερική, Καναδά, Ιαπωνία, Ινδία, Κίνα, ξέρω εγώ. Μεγάλωσε η εταιρεία σε 600 άτομα και εκεί αποφάσισα ότι θέλω να πάω κάνω το δικό μου. Ξεκινήσει το entrepreneurship. Ακριβώς. Είναι νομίζω σημαντικό σταθμός η θητεία σου στην TransferWise και διάβαζα και κάπου ότι υπάρχουν νομίζω 11 startups τα οποία έχουν ξεκινήσει από ex-employees της TransferWise, το οποίο εμείς σαν Endeavor το κοιτάμε και πάρα πολύ, το λέμε the mafia effect, πώς ένα πολύ μεγάλο success stories δημιουργεί και παροτρύνει και άλλους founders να ξεκινήσουν τα business τους. Θεωρείς ότι έχει παίξει σημαντικό ρόλο και πώς βοήθησε το tenure σου στην TransferWise? Έχει νομίζω τεράστιο ρόλο, δηλαδή πρώτο κύριο νομίζω βλέπεις μια επιτυχία η οποία άμα αρχίσει από το 0 δεν μπορείς ποτέ να φανταστείς πώς μπορεί να είναι κάτι unicorn, right? Ή να βγάζει, ξέρω εγώ, TransferWise τώρα βγάζει 400 εκατομμύρια. Άμα έκανα join το χρόνο, άμα έκανα join εγώ μπορεί να βγάζει 1. Αυτά τα levels of growth είναι πολύ δύσκολα να τα φανταστείς να δεν τα ζήσεις. Άρα πρέπει να είναι και λίγο τυχερός. Θέλω να πιστεύω ότι οι καλοί άνθρωποι ελκύονται σε καλούς ανθρώπους και κάπως έχει ένα ωραίο σύστημα. Αλλά ναι, με να δεις κάτι που μεγαλώνει τόσο πολύ και έχει impact σε χρήστες, πρώτο χέρι, στην κοινωνία, σε παίρνει πιο σοβαρά ο regulator και ολόκληρη χώρα κάπως σε προωθά, σου δίνει ένα definite encouragement. Φυσικά βλέπεις και, άρα αυτό νομίζω είναι το πρώτο που σε βοηθάει αρκετά να νιώσεις άνετος να κάνεις το δικό σου. Και το άλλο βλέπεις και πώς λειτουργεί ο οργανισμός. Βλέπεις ας πούμε πώς εξελίσσεται, πώς αλλάζουν η οργάνωση από τα 5 άτομα στα 30, στα 100, στα 250, στα 500 και σου δίνει ένα framework να εργάζεσαι κι εσύ.
Μπορεί να είναι και επικίνδυνο αυτό, επειδή πάντα τώρα που προφανώς έχω την Plum, πάντα προσπαθεί, αναφέρεσαι πολύ στη μία, ας το πούμε, εμπειρία που είχες που ήταν επιτυχία. Και εντάξει, πρέπει και να ξεφύγεις και από αυτή και να βρεις το δικό σου path, επειδή το κάθε πράγμα είναι διαφορετικό. Αλλά εντάξει, ήταν game changing ότι έζησα νομίζω αυτή την εμπειρία. Ήμουν τυχερός. Πιστεύεις ότι έχει καθόλου σχέση με την κουλτούρα που δημιουργεί μια εταιρεία ή προκύπτει από το γεγονός ότι ένας early employee σε μια εταιρεία μαθαίνει και γίνεται και πιο πλούσιος, έχει και resources να ξεκινήσει το enterprise? Βοηθάει καθόλου η κουλτούρα? Και το ρωτάω κυρίως και για τους Έλληνες. Ναι. Και τα η κουλτούρα της εταιρείας εννοείς? Ακριβώς. Ο τρόπος που στείνεις το HR σου, ο τρόπος που στείνεις το approach σου. Και πώς βοηθάς και όταν ακούς μέσα στην εταιρεία σου ότι οι άνθρωποι σου έχουν ιδέες, πώς το κάνεις support? Υπάρχουν διαφορετικές τάσεις μπορεί. Κοίταξε, εμείς έχει ένα παιδί, από την Plum έχει φύγει ένα παιδί, κάνει κάτι δικό του. Τον έκανα encourage, επένδυσα και λίγα λεφτά εγώ προσωπικά. Είμαι excited άμα φεύγει ο κόσμος για να κάνει κάτι δικό του. Γενικά δεν είμαι excited deep down, επειδή πρέπει να τους κάνουμε replace, αλλά τουλάχιστον νιώθεις ότι είναι ανθρώποι που θέλουν να κάνουν κάποια διαφορά. Κοίταξε, για μένα είναι σημαντικό, νομίζω, οι εταιρείες, πιστεύω, που δημιουργούν αυτούς τους ανθρώπους που πάνε να κάνουν τα δικά τους μετά, είναι οι εταιρείες που έχουν έτσι ένα πολύ ψηλό ambition, που θέλουν πραγματικά να αλλάξουν πώς λειτουργεί κάτι. Αυτό νομίζω είναι το ambition που κάνει inspire τον κόσμο να πάει να ξεκινήσει κάτι διαφορετικό. Άρα νομίζω, άρα πρέπει να έχεις ένα ψηλό ambition, να μην είναι... να θέλει να κάνεις μια σημαντική αλλαγή, αυτό μετά κάνει encourage στους άλλους να κάνουν τα δικά τους. Ήταν δύσκολη η απόφαση να αφήσεις την TransferWise για να ξεκινήσεις κάτι δικό σου και ποιο ήταν το turning point? Και για μένα το turning point ήταν, εγώ πάντα ήθελα να κάνω καινούρια πράγματα, ας το πούμε, και άμα έφυγα είχαμε να ανοίξει βασικά όλες τις πιο μεγάλες αγορές που θα ανοίγαμε. Είχαμε ανοίξει Αμερική που ήταν huge, Κίνα, Ινδία, Ιαπωνία, Αυστραλία. Είχαμε ανοίξει 25 αγορές και ένιωθα και εγώ ότι δεν είχε κάτι, ξέρεις, καινούργια αγορά να ανοίξω που θα ήταν τόσο exciting και τόσο impactful. Και το αστείο είναι και τότε επίσης ήταν, εντάξει, μετά από λίγο που ξεκίνησε ήταν και η Revolut, είχε ξεκινήσει η Revolut, τους βλέπαμε, είχαν μια κάρτα και λέγαμε όχι να τους αγοράσουμε, αλλά ξέρεις, να τους πάρουμε ή κάτι, και η TransferWise ήταν πολύ focused στο FX, δεν ήθελε να κάνει κάρτα. Άρα εγώ σε εκείνη τη φάση σκέφτηκα ή μπορώ να κάνω στη TransferWise ένα καινούριο προϊόν σαν μια κάρτα, αλλά μετά η σκεπτική ήταν γιατί να το κάνω εδώ, έχω μάθει τι έχω μάθει, πάω μόνος μου να βρω τι θα κάνω. Και αυτό έφυγα, είχα χτίσει μια ομάδα 25 άτομα που ήταν self-running και operating, και μερικοί από αυτοί είναι εκεί ακόμα, ο Head of Compliance, εγώ τον πρόσλαβα, άρα είχα χτίσει κάτι που έτρεχε και δεν ένιωθα ότι έπρεπε να μείνω, ας πούμε. Και αυτό νομίζω είναι το ωραίο, να χτίζεις πράγματα που μπορεί να τρέχουν και μόνα τους. Τον co-founder, πότε τον συναντάς, πώς σου ήρθε η ιδέα για την Plum, πώς θες να μας πεις λίγο από την εξέλιξη της ιδέας? Η εξέλιξη της ιδέας ήταν, βασικά έφυγα από τη TransferWise και σκεφτόμουν τι να κάνω. Πήγα πίσω στην Bluebird που ήταν αυτό το IPOS, πουλήσαμε τους χρήστες μας στην mother company και μετά άρχισα να σκέφτομαι και βασικά πάντα είχα ένα πράγμα στη ζωή μου που μου έλεγε πάντα ο πατέρας μου, ξέρω Βίκτορα, πρέπει να σκέφτεσαι για το μέλλον, να επενδύσεις κάποια λεφτά, να αγοράσεις life insurance, και ήταν κάτι που, ας πούμε, εγώ νιώθα ότι ήξερα ότι ήταν σωστός, ήμουνα και ex-trader, απλά δεν είχα το inertia να το κάνω μόνος μου. Και αυτό ήταν το ένα trigger. Μετά θυμάμαι βρέθηκα με ένα φίλο μου που είχε κάποια χρήματα στην τράπεζα και δεν κάνανε κάτι. Και λέω καλά, γιατί δεν μπορεί να κάνει αυτό? Και μετά βρέθηκα και με τον co-founder μου, τον Άλεξ, ο οποίος είχε φύγει από τη startup που δούλευε στη Σουηδία, είχε έρθει πίσω, δούλευε freelance και actually κατέβαζε τους τραπεζικούς του λογαριασμούς πάνω στο computer του για να καταλάβει πού ξοδεύει τα λεφτά του. Και κάπως όλα αυτά μαζί, τον Άλεξ μου τον γνώρισε ένας άλλος Άλεξ που έχει την Trúva, μια άλλη εταιρεία, μια άλλη startup, που δούλευε εκεί. Έχουμε κάνει και podcast μαζί. Με τον Άλεξ τον Λοΐζου. Ναι, άρα ο Άλεξ ο Μιχαήλ δούλευε με τον Άλεξ τον Λοΐζου, έτσι γνωριστήκαμε. Και εκεί ένιωσα και εγώ ότι ήμουνα mid-30s, ήταν και ο Άλεξ mid-30s και είχαμε και οι δύο αυτό το θέμα ότι θέλαμε να έχουμε
καλύτερο έλεγχο των λεφτών μας, αλλά με έναν τρόπο πολύ απλό. Και εκεί κόλλησε η ιδέα. Είχε αυτό το skill σαν πολύ καλός developer να μπορεί να γράψει το πρόγραμμα. Εγώ ήξερα το space λόγω transfer του fintech και προχωρήσαμε, ξεκινήσαμε. Σούπερ. Θες να μας περιγράψεις λοιπόν λίγο πώς έχει αναπτυχθεί η Plum αυτή τη στιγμή, τι είναι το προϊόν, Ναι. πώς χρησιμοποιείτε την τεχνητή νοημοσύνη για να βοηθήσετε κόσμο να κάνει καλύτερη διαχείριση των οικονομικών του και λίγο τα βασικά elements, τα βασικά προϊόντα που έχετε αναπτύξει. Ναι, άμα ξεκινήσαμε το 2016, χτίζαμε το προϊόν. Το πρώτο προϊόν που κάναμε launch ήταν Messenger Bot. Δεν θυμάμαι τώρα ποιος θυμάται σχεδόν τα Messenger Bots, αλλά είχαν βγει διάφορα bots, άρα ένωνες μέσα από το Facebook Messenger το τραπεζικό σου λογαριασμό και άρχισε το Plum να σου αποταμιεύει και να σου στέλνει μηνύματα με το balance στο current account σου. Ήταν αρκετά καινούριο πράγμα στην αγορά και βοήθησε αυτό. Άρα το ξεκινήσαμε έτσι. Αλλά μετά προσθέσαμε το ability να επενδύει κάποιος σε μετοχές. Και εκεί νιώσαμε μια διαφορά ότι είχαμε too much information για ένα messenger bot και αρχίσαμε να χτίζουμε το app. Άρα το app, δεν θυμάμαι τώρα, το κάναμε launch το 2018 το app, κάναμε launch το 2017, μετά το 2018 κάναμε launch το app μας και μετά από ένα χρόνο επίσης έφυγε το messenger, είναι history. Αλλά εξελίχθηκε πάρα πολύ η εφαρμογή, άρα τώρα ενώνει το τραπεζικό λογαριασμό, αποταβιεύουμε σε savings, έχουμε ενωθεί με τράπεζες που σου δίνουν επιτόκιο, είναι χαμηλό αλλά είναι το καλύτερο στην αγορά. Και μετά έχουμε επικεντρωθεί πάρα πολύ στα investments. Δηλαδή τώρα μπορείς να επενδύσεις σε μερικά funds. Έχουμε μερικά thematic funds, tech, emerging markets και τέτοια. Έχουμε και μερικά που είναι πιο risk-based. Έχουμε βάλει και pensions για να μπορεί κάποιος να φέρει όλες τα pensions του στο Plum. Και τώρα το μεγάλο push είναι ότι έχουμε βγει Ευρώπη. Άρα μπορείς να χρησιμοποιήσεις Ισπανία, Γαλλία, Ιρλανδία. Και επίσης ότι θα βγάλουμε και το stock trading προϊόν μας. Σούπερ. Το ένα κομμάτι λοιπόν από ό,τι καταλαβαίνω είναι το ότι βοηθάτε τον κόσμο διαβάζοντας το behavior του μέσω των τραπεζικών του λογαριασμών να αποταμιεύσει αυτόματα χωρίς ο ίδιος να χρειάζεται να κάνει σχεδόν τίποτα. Ακριβώς. Οπότε υπάρχει μια αυτοματοποιημένη διαδικασία αποταμίευσης. Ναι. Εδώ καταρχάς θέλω να ρωτήσω πώς βλέπεις αυτό να πετυχαίνει, τι metrics και ποια είναι τα βασικά metrics τα οποία έχετε δει. Ξέρω ότι είστε μόνο στην Αγγλία αυτή τη στιγμή. Ναι. Και ειδικά σε μια περίοδο που βλέπουμε ένα τεράστιο boom στις αποταμιεύσεις λόγω COVID και λόγω αυτά. Πώς έχεις δει όλο αυτό γενικά το concept της αποταμίευσης, να μας πεις λίγο ποιο είναι τα βασικά σας learnings. Και τα βασικά μας learnings είναι ότι ο κόσμος όλος θέλει να αποταμιεύσει και γι' αυτό χτίσαμε τον προϊόν, όπως είπες εσύ, με full αυτοματοποίηση. Άρα είναι πολύ low το barrier να αρχίσεις, ενώνεις το τραπεζικό λογαριασμό και αρχίζεις και αποταμιεύεις. Και αυτό προσελκύει τον κόσμο μέσα. Εμείς σαν KPI πάντα μετράμε καινούριους χρήστες που παίρνουμε κάθε μήνα. Εμείς παίρνουμε περίπου 50 με 60.000 καινούριους χρήστες τώρα κάθε μήνα. Και μετά το άλλο που βλέπουμε είναι πόσα λεφτά φέρνουν μέσα στο Plum και αν επενδύονται αυτά τα λεφτά. Άρα αυτά είναι τα κύρια μας metrics, δηλαδή να αυξήσουμε τους χρήστες, να αυξήσουμε το volume των λεφτών και επίσης έχουμε και subscription product, άρα πόσοι κάνουν subscribe. Έχουμε δει μια τρομερή άνοδο, όπως λες, την αρχή του χρόνου, δηλαδή διπλασιαστήκαν οι αποταμιεύσεις του κόσμου, του ίδιου κόσμου με το Plum, λόγω των μειώσης του κόστους. Και άμα μιλήσαμε και με τους χρήστες μας, το 65% θέλει να κρατήσει αυτές τις αποταμιεύσεις, να μην τις εξοδέψει. Και γενικώς το investing έχει ανέβει πάρα πολύ. Δηλαδή, άλλοι λένε το κιόλας, έτσι, αφού μεγαλώνουν τα savings, νιώθεις ότι κάθονται και δεν πολλαπλασιάζονται. Ακριβώς. Και εκεί που είναι τα επιτόκια, άρα αυτό είναι ένα push factor και ότι έχεις τώρα επιτόκια. Και άρα έχει μεγάλο ενδιαφέρον, νομίζω, από τη νεολαία ή ακόμα και οποιοδήποτε πέρασε από το COVID να κάνει κάτι καλύτερο με τα λεφτά τους. Ένας άλλος τρόπος που βοηθάτε τους πελάτες σας να αποταμιεύσουν είναι, αν έχω καταλάβει καλά, είναι ότι διαβάζετε και λίγο τα utilities που ξοδεύουν σε utilities, οπότε εσείς λειτουργείτε σαν ένα price comparison και τους κάνετε suggest άλλες επιλογές που είναι πιο φθηνές. Άρα τους βοηθάτε να κάνουν και λίγο saving στα existing costs. Ακριβώς. Εμείς ο τρόπος που κάνουμε describe το savings είναι πώς μπορούμε να σου αποταμιεύσουμε αυτόματα λεφτά, αλλά επίσης πώς μπορούμε να σου μειώσουμε τα έξοδα. Και τα μεγάλα είναι αυτά τα utility bills, δάνεια, credit cards που μπορείς να έχεις σαν χρήστης.
τις κάνουμε identify μέσω του τραπεζικού λογαριασμού και σου δίνουμε μέσω price comparison alternatives που με λίγα clicks μπορείς να μειώσεις το κόστος του 200 λίρες το χρόνο. Ποιο είναι το βασικό σας κοινό, ποιο είναι ο target Ναι. customer? Ο target customer μας είναι ανθρώποι που είναι, το μέσος όρος ηλικίας είναι 28 χρονών. Είναι όμως από όλα τα income levels. Δηλαδή είναι από κόσμο που παίρνει μερικά χιλιάρικα, ξέρω εγώ 10 χιλιάρικα το χρόνο, σε κόσμο που παίρνει πάνω από 100 χιλιάρικα το χρόνο. Και ο λόγος που είναι τόσο ευραίο οι χρήστες μας είναι ότι είναι η νοοτροπία ότι θέλω να κάνω κάτι με τα λεφτά μου, αλλά δεν θέλω να είμαι αναγκαστικά από πάνω εγώ κάθε εβδομάδα να βλέπω τι κάνω. Και αυτή είναι μια νοοτροπία που δεν έχει σχέση με τα πόσα χρήματα έχεις. Και γι' αυτό έρχονται σε εμάς για να αυτοματοποιήσουν τα λεφτά τους. Ποιο είναι το average saving το οποίο κάνετε στους πελάτες σας? Εμάς το average πελάτης το μήνα κάνει save 150 λίρες. Αλλά αυτό είναι από 1.000 μέχρι 10, ας πούμε. Ναι. Και θεωρείς ότι η κουλτούρα της αποταμίευσης και σε αυτά τα μεγέθη είναι κάτι το οποίο μπορεί να έχει impact στη ζωή του ενός... Ναι, προφανώς. Επειδή άμα αποταμιεύεις 150 το χρόνο, είσαι στα 1.500 περίπου το χρόνο. Και αυτά, άμα τα αρχίσεις και τα επενδύσεις και διπλάζουν κάθε 5 χρόνια, αυτό έχει μεγάλη αξία. Άρα εμείς ένα μέτρη που βλέπουμε είναι πώς μπορούμε να κάνουμε τους χρήστες μας 20% να έχουν περισσότερα λεφτά. Και μόνο και μόνο να επενδύεις 500 λίρες τον χρόνο για 35 χρόνια, αυτό στο τέλος αυτών των 35 χρόνων, δηλαδή τη ζωή σου, θα είναι 100 χιλιάρικα. Ναι. Επειδή διπλασιάζονται. Και αυτό είναι το compounding effect που είναι πολύ σημαντικό, αλλά πρέπει να είσαι υπομονετικός. Νομίζω ότι και γενικότερα το democratization και η μεγαλύτερη πρόσβαση στις επενδύσεις σε αυτό το διάστημα έχει αρχίσει και δημιουργεί πολύ μεγάλο impact. Ναι. Βλέπουμε και το GameStop ή το AMC φαινόμενα στην αγορά. Το κομμάτι των επενδύσεων θα ήθελα να μας πεις λιγάκι, λοιπόν. Καταρχάς, πώς θεωρείς ότι η Plum βοηθάει σε όλο αυτό το trend και πώς βλέπεις την εξέλιξη των επενδύσεων γενικότερα μέσω του fintech? Εμείς σαν Plum δεν θέλαμε να πούμε του κόσμου έλα πάρε απλά αυτή τη μία επένδυση να μην ξέρεις τι είναι. Άρα από την αρχή πάντα θέλαμε να δίνουμε επιλογή και να μπορεί κάποιος να πάρει κάποιο direction και bet, ας το πούμε. Δηλαδή, γι' αυτό εμείς έχουμε επιλογές σε tech funds και σε... Είναι και συγκεκριμένα, είναι 9. Ναι, είναι 9. Είναι 9 funds, τα 3 είναι risk-based, τα 6 είναι αυτά τα thematic. Και τώρα θα βάλουμε και τα stocks που αλλάζει εντελώς το παιχνίδι, άρα μπορεί κάποιος να πάρει Apple, Amazon, etc. Ατομικά ή πάλι σε funds? Ατομικά, δηλαδή μπορεί να πάρει ένα κομμάτι της μετοχής της Amazon, μπορεί να πάρει όσο μεγάλο ή μικρό κομμάτι θες. Και επίσης αυτά θα αφήσουμε και το χρήστη να αρχίσει να τα βάζει σε collections, θα τα λέμε. Άρα τα βάζει μαζί και λέει εγώ θέλω να πάρω ένα bundle από αυτά τα tech stocks, αλλά είναι ένα unique σε αυτόν. Αλλά μόνο αυτό. Άρα, εμείς θέλουμε να δώσουμε επιλογή, η οποία με ρώτησε και για το fintech. Υπάρχει πολλή επιλογή στο χώρο αυτό τώρα να αγοράσεις, αλλά εκεί που επικεντρωνόμαστε σαν Plum είναι η αυτοματοποίηση να βάζει λεφτά εκεί consistently. Άρα, είναι αυτά τα automated rules που παίρνουν λεφτά από τον τραπεζικό σχεδιασμό και μπαίνουν σε αυτές τις επενδύσεις εβδομαδιαία. Αυτό είναι, νομίζουμε, το πιο σημαντικό για να έχεις περισσότερα χρήματα στο μέλλον παρά απλά να επιλέγεις τα σωστά stocks. Άρα, αυτό. Έχετε δει κάποια διαφορά στο επενδυτικό προφίλ, παίρνοντας υπόψη καταρχάς ότι μιλάμε για νεότερες γενιές, έτσι, το customer σας είναι 28χρονοι, 30χρονοι άνθρωποι, και μέσα στο COVID σίγουρα υπήρξαν κάποιες τάσεις. Έχετε δει κάποιες συγκεκριμένες τάσεις ή έχετε κάποια learnings όσον αφορά το investment profile? Κοίταξε, το investment profile τυχαίνει να είναι λίγο περισσότερο προς τους άνδρες, άρα έχουμε δει ότι λίγο περισσότεροι άνδρες κάνουν, αλλά όχι τίποτα extreme. Και επίσης, εντάξει, το ότι είχαμε δει during COVID που ήταν ενδιαφέρον, ότι στην αρχή του COVID έχουμε ένα health fund, άρχισε ο κόσμος να επενδύσει στο health fund. Δηλαδή, βλέπει, λέει, OK, αυτό το health fund θα πάει καλύτερα. Άρα μας αρέσει ότι ο κόσμος παίρνει αυτά τα bets.
Άρα έχουμε δει τον κόσμο να μπαίνει στο health και μετά βγαίνει από το health να μπαίνει ξανά στο growth, ας πούμε. Άρα τα funds σας από τα 9 υπάρχουν κάποια τα οποία αυτή τη στιγμή έχουν μεγαλύτερη προτίμηση. Την προτίμηση την περισσότερη πάντα είχε το tech fund. Combination. Παρότι high risk. Είναι εξαρτάται πώς κάνεις define το risk. Είναι all equity funds μερικά που έχουμε. Άρα μερικά έχουν εταιρείες tech, άλλες έχουν εταιρείες healthcare, άλλες έχουν εταιρείες του S&P. Αλλά at the end of the day ο κόσμος επιλέγει το tech επειδή αναγνωρίζει αυτές τις εταιρείες, τις χρησιμοποιεί στην καθημερινότητά του. Αλλά η αλήθεια είναι ότι είναι εταιρείες που μπορούν να κάνουν να συνεχίσουν να κάνουν innovate. Άρα δεν είναι πιο ρίσκι να πάρεις το tech fund από το healthcare fund. Κοιτώντας λίγο την αγορά overall, έχουμε δει τα metrics του fintech στο UK. Η Plum μέσα στο διάστημα του COVID ήταν νούμερο 1 fintech σε downloads στο UK, το οποίο είναι από μόνο του exceptional και congrats καταρχάς. Το user base σας έχει μεγαλώσει πάρα πολύ και τα καταφέρει να γίνεται ένα brand το οποίο το αναγνωρίζουν οι καταναλωτές, το κατεβάζουν και το χρησιμοποιούν. Πώς το καταφέρατε, καταρχάς, πώς έχετε καταφέρει σε μια τόσο μεγάλη αγορά, σε ένα τόσο crowded space, να γίνετε outlier και ποια είναι τα learnings που θα θέλεις να μοιραστείς με τους υπόλοιπους επιχειρηματίες που they're trying to build a brand. Ναι. Κοίταξε, εμείς είμαστε πολύ product focus και outcome focus και νομίζω για να χτίσεις brand πρέπει να είσαι engaged με το outcome που θα φέρεις στον πελάτη σου. Άρα εμάς μας νοιάζει ο κόσμος με ευκολία να κάνει save, invest, automate. Άρα αυτό με κάποιο τρόπο συνεχίζουμε να κάνουμε το ίδιο. Right? Δεν έχουμε κάνει κάτι διαφορετικό. Σε ένα περίεργο τρόπο μας βοήθησαν ο καιρός επειδή ο κόσμος έχει περισσότερα savings, αλλά είναι ένα societal problem που πάντα θα ερχόταν στην επιφάνεια, ας το πούμε. Άρα εμένα το μόνο μου advice είναι, και το είπα λίγο και στην αρχή, try to build something big και game changing in the world. Αν μπορείς μην κάνεις κάτι πολύ μικρό και niche και ξέρω εγώ, προσπαθά να κάνεις μια μεγάλη ιδέα. Εμείς, επειδή νομίζω έχουμε χτίσει ένα καλό προϊόν που λύνει ένα πρόβλημα, γι' αυτό συνεχίζουμε να παίρνουμε κόσμο. Λίγο πιο τεχνικό είναι ότι επίσης, ξέρεις, μπορεί οποιοδήποτε στην Αγγλία με οποιοδήποτε bank account να ενωθεί μαζί μας και να χρησιμοποιήσει το Plum. Άρα είναι πολύ accessible σε όλους. Ποιοι είναι οι βασικοί σας ανταγωνιστές, θεωρείς, και πώς είναι ο τρόπος πώς κάνετε compete με αυτούς, ποια είναι τα σημεία που κερδίζετε? Εμείς βλέπουμε τους εαυτούς μας σαν ένα relationship play, το οποίο ο πελάτης έχει μια ongoing σχέση μαζί σου λόγω του ότι έχει ενώσει το bank account του και κάνει save κάθε εβδομάδα. Άρα δεν είμαστε transactional όπως είναι μερικά investment apps που θα μπεις, θα αγοράσεις μια μετοχή, θα τα αφήσεις και θα ξεχάσεις. Άρα έχουμε από τη μια πλευρά με τα investment apps το free trade, το money box, αυτά. Και από την άλλη πλευρά έχουμε και τις τράπεζες, τις neobanks. Οι οποίες, ο λόγος που τις βάζουμε τις neobanks εκεί είναι ότι και αυτές προσπαθούν τον κόσμο να βοηθήσουν με τα λεφτά τους. Μόνο η Revolut έχει investments και τέτοια. Άρα, αλλά βλέπουμε σε αυτό μας περισσότερο προς αυτό το relationship, το holistic για τα λεφτά σου, αλλά χωρίς να πρέπει να μας χρησιμοποιήσεις σαν your primary bank account. Εμείς τώρα θα κάνουμε launch και δική μας κάρτα. Ναι, άρα θα βγάλουμε κάρτα και στη UK και σε όλη την Ευρώπη. Αλλά ο σκοπός της κάρτας πάλι είναι tight σε αυτό το θέλουμε να έχουμε μια κάρτα που σε βοηθάει να μεγαλώνεις τα λεφτά σου. Άρα είναι πώς θα κάνεις budget, πώς θα αποταμιεύσεις και αυτό θα είναι το dedication της κάρτας. Άρα υπάρχουν κάποια σημεία στα οποία είδατε το reputation σας και το brand σας να μεγαλώνει? Υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία σας βοήθησαν όντως να έχετε access σε τόσο μεγάλο κοινό? Γιατί έχετε περίπου πόσα downloads overall? Downloads τώρα, ξέρεις καλύτερα. Οι χρήστες έχουμε κάνει, είμαστε close στο 2 εκατομμύρια registered users. Okay, είναι πάρα πολύ μεγάλο το... Ναι. Υπάρχουν συγκεκριμένα πράγματα τα οποία πιστεύεις σας βοήθησαν στο να χτίσετε αυτό το brand? Κοίταξε, είναι ένα concerted effort. Δηλαδή, εγώ κάνω rank το brand ή το τι έχεις κάνει. Είναι πρώτο το product, αλλά είναι και το messaging, είναι και το advertising. Και, δηλαδή, έχουμε κάνει, η marketing μας είναι πολύ καλή, έχουμε κάνει στο social media, στο TikTok έχουμε κάνει, χρησιμοποιήσαμε το TikTok πολύ γρήγορα από τους πρώτους για να κάνουμε run campaigns εκεί, επειδή τώρα ο κόσμος έτσι μαθαίνει πώς να επενδύσει και τι να κάνει. Άρα χρησιμοποιήσαμε όλα αυτά τα καινούργια κανάλια εκεί που είναι ο κόσμος που ενδιαφέρεται πραγματικά να μάθει, right, και όχι τα traditional κανάλια.
Αλλά είναι product πρώτο και μετά να σιγουρευτείς ότι ακούγεσαι throughout the noise. Έχετε σηκώσει επίσης περίπου 23 εκατομμύρια σε equity από μεγάλους επενδυτές όπως η BRD, Ναι. το Venture Friends. Ποιο είναι, πιστεύεις, το bet το οποίο βλέπουν οι επενδυτές σε εσάς? Ποιο είναι τι βλέπουν σαν exciting opportunity? Νομίζω βλέπουν το πρόβλημα ότι ο κόσμος δεν κάνει save και invest τα λεφτά του σωστά και είναι societal problem across multiple jurisdictions. Άρα πιστεύουν ότι αυτό είναι πρόβλημα και πιστεύουν ότι η λύση που φέρνουμε εμείς είναι η καλύτερη λύση να λύσει αυτό το πρόβλημα. Και επίσης βλέπουν ότι συνεχίζουμε να κάνουμε execute σε πολύ καλούς και δυνατούς ρυθμούς σαν εταιρεία. Κοιτώντας μπροστά, έχετε άλλα πλάνα για νέες χρηματοδοτήσεις? Το endgame ποιο είναι, ή μάλλον οι επιλογές? Ναι, το endgame για μένα είναι να συνεχίζω να χτίζουμε μια εταιρεία η οποία είναι κερδοφόρα, που δεν θα χρειάζεται eventually additional κεφάλαια. Και αν σημαίνει αυτό να κάνουμε IPO, να κάνουμε IPO. Αλλά δεν χτίζουμε την εταιρεία. Χτίζουμε την εταιρεία για να γίνει standalone εταιρεία, self-sufficient μόνη της. Super. Μέσα στον COVID ή κοιτώντας μάλλον και τα μελλοντικά σας σχέδια, υπήρξαν features ή προϊόντα τα οποία κάνατε launch μέσα στον COVID ή που σκέφτεστε να κάνετε? Ναι. Μας είπες και για τις μετοχές. Ποια άλλα προϊόντα, ποια άλλα features σκέφτεστε να κάνετε launch ή τουλάχιστον πού είναι τα δικά σας focuses going forward? Εντάξει, μέσα στο COVID εντελώς, εκεί που χτύπησε και πήγαμε όλοι σπίτια μας και στον περασμένο Μάρτιο τώρα, πριν 2 Μάρτιους, εκεί κάναμε launch ένα feature το οποίο σου έδειχνε, που το είχαμε παλιά, αλλά το είχαμε βγάλει, ας το πούμε. Το feature ονομάζεται Regulars και σου δείχνει τα regular fees που θα βγουν από τον τραπεζικό σου λογαριασμό στο μέλλον. Άρα μπορείς να μπεις και να δεις ότι σε 3 μέρες θα πληρώσω το ηλεκτρικό μου, σε 5 το σπίτι μου και όλα αυτά. Και θέλαμε να δώσουμε έτσι visibility του κόσμου στα μελλοντικά του έξοδα, εκεί που είχε αυτό το τεράστιο uncertainty για income και όλα αυτά. Άρα αυτό ήταν ένα που βγάλαμε πάρα πολύ κοντά στο COVID. Κοιτώντας μπροστά, μας μίλησες λίγο για geographical expansion και για κάποια νέα προϊόντα. What gets you most excited about the future? Τι είναι αυτά που είναι τα most exciting νέα βήματα? Κοίταξε, νομίζω για μας το πιο exciting είναι να είμαστε σε όλη την Ευρώπη με έναν investment και savings προϊόν. Δηλαδή για μένα αυτό είναι game changer για την εταιρεία. Δηλαδή πάμε από μια αγορά 60 εκατομμύρια σε μια αγορά από 300 εκατομμύρια κόσμο, η οποία είναι massively underserved, και προσφέρουμε ένα προϊόν που είναι underserved και δεν υπάρχει. Θα το κάνετε country by country, θα το κάνετε all together? Έχουμε κάνει 3 χώρες τώρα και θέλουμε να κάνουμε ακόμα launch 6 χώρες μαζί, αλλά μετά θέλουμε να το ψιλοέχουμε available σε όλες τις χώρες, αν θες να το χρησιμοποιήσεις. Okay. Άρα το ένα και είναι... στην Ελλάδα, ας πούμε. Αυτό είναι άμεσα μέχρι το τέλος του χρόνου? Ελπίζω μέχρι το Μάρτιο. Okay, super. Άρα το ένα είναι geographical expansion. Στο επίπεδο προϊόντων, οι features... Είναι να υπάρχει το full stack of investment offerings, δηλαδή να βάλουμε μετοχές, να βάλουμε και crypto στο selection μας, για να μπορεί να έχεις όλα τα asset classes στην Plum. Και επίσης νομίζω και η κάρτα είναι αρκετά game changer για μας, γιατί τώρα θα μπορείς να χρησιμοποιήσεις την Plum σαν τον λογαριασμό με τον οποίο ξοδεύεις πιο έξυπνα. Οι εξελίξεις γενικότερα στο fintech, και φαντάζομαι ότι έχετε και ένα αρκετά μεγάλο regulatory component. Πώς βλέπεις το fintech να εξελίσσεται? Τι σε κάνει περισσότερο excite για τα επόμενα βήματα στο fintech και τι είναι, ποια είναι και οι ευκαιρίες για την Plum going forward με την εξέλιξη? Κοίταξε, για μένα πάντα αυτό που με κάνει τράει με το fintech είναι μερικά πράγματα. Το πρώτο είναι ότι δεν μ' αρέσει να κλέβουν τον κόσμο, να τον υπερχρεώνουν χρεώσεις για αχρίαστα πράγματα, και αυτό είναι κάτι που το fintech πραγματικά το βαράει, σκληρά. Άρα με αυτό θέλω σε 10 χρόνια να μην υπερπληρώνεις για να αγοράσεις μετοχές, για να στείλεις λεφτά κάπου, για οτιδήποτε. Να είναι πολύ low τα κόστα σε όλα αυτά. Αυτό είναι το ένα. Το δεύτερο, ο κόσμος να έχει απλά access σε προϊόντα, να μπορεί να αγοράσει μετοχές, να μπορεί να στείλει λεφτά από εκεί, από εδώ, επειδή με την τεχνολογία μπορεί να φέρεις προϊόντα που ήταν μόνο για αυτούς που είχαν σε όλους. Και νομίζω και το τελικό είναι πώς θα συνδέεις όλα αυτά
με έναν τρόπο που να κάνει take advantage of the stuff ο κόσμος και απλά να έχει περισσότερα λεφτά. Άρα, εγώ φαντάζομαι αυτόν τον κόσμο που η Plum είναι κύριο μας mission, που απλά ο κόσμος είναι πιο χαλαρός, έχει περισσότερα λεφτά, κάνει τα πιο σωστά πράγματα με τα λεφτά του, right? Πάλι διαχειρίζεται ο ίδιος, αλλά απλά ζει σε έναν χώρο που έχεις φέρει το efficiency των λεφτών 20% πιο ψηλά. Κοιτώντας λίγο και την Ελλάδα. Έχεις ανοίξει πρόσφατα γραφείο στην Ελλάδα. Θα ήθελα να μας πεις λίγο πώς ήταν η εμπειρία αυτή, πόσα άτομα ομάδα έχεις, τι κάνει η ομάδα εδώ και ποιο ήταν το experience γενικότερα. Κοίταξε, το experience ήταν, τα ανοίξαμε πριν 2 χρόνια, μπορεί 2 χρόνια το γραφείο τώρα. Το motivation ήταν ότι είχαμε δει και τη TransferWise που είχε γραφείο Εστονία μεγάλο. Εγώ είμαι από Κύπρο, σκεφτήκαμε λίγο την Κύπρο, αλλά νιώσαμε μια μικρή αγορά εδώ Αθήνα, 6 εκατομμύρια κόσμος, πολλά πανεπιστήμια. Πιστέψαμε ότι εδώ είναι ο σωστός χώρος να ανοίξουμε το γραφείο. Και πραγματικά ήρθαμε με τον co-founder μου τον Alex, στείλαμε κάποια email, είχαμε κάποια interviews, τα κάναμε interview από το γραφείο κάποιων άλλων Κύπριων εκεί στο Σύνταγμα, η Avocaro που είναι Γκλίσπα. Χρησιμοποιήσαμε τα γραφεία τους, κάναμε interview, κάναμε hire τους πρώτους 2 developers, ξαναπετάσαμε πίσω Αγγλία και άρχισε να μεγαλώνει το γραφείο και τώρα έχουμε τα γραφεία της Γκλίσπα που είναι λίγο περίεργο και αστείο, αλλά έχουμε μπει στα γραφεία εκεί που κάναμε interview σαν μια μικρή εταιρεία 10 ατόμων πριν 2 χρόνια. Ναι. Πόσα άτομα είναι η ομάδα? Τώρα η Ελλάδα είναι περίπου 50 άτομα. Ναι, έχουμε 50 άτομα εδώ και 40 άτομα Αγγλία και ναι, έχουμε σκοπό να προσπαθήσουμε να διπλάσουμε τον επόμενο χρόνο. Το majority δηλαδή είναι στην Ελλάδα πλέον based. Ναι. Έχουμε όλο το engineering backend, έχουμε το support και τα operations, είναι όλα εδώ. Πώς βλέπεις το οικοσύστημα να μεγαλώνει? Καταρχάς όλο αυτό η άσκηση του να ανοίξει κάποιος μια ξένη εταιρεία, γραφεία στην Ελλάδα, γραφειοκρατικά μιλώντας, ή όλο το process είναι δύσκολο, εύκολο και γενικότερα το οικοσύστημα στη χώρα, πώς το βλέπεις να αναπτύσσεται? Κοίταξε, η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε δυσκολευτεί πάρα πολύ. Δηλαδή τα καταφέραμε αρκετά στην αρχή με ένα καλό accountant να τα ανοίξουμε γρήγορα και να γίνουμε established και ήταν smooth. Νομίζω υπάρχει θέμα, το πιο μεγάλο θέμα εγώ που βλέπω στην Ελλάδα είναι το φορολογικό. Και τώρα με τους developers είναι αρκετά σημαντικό πρόβλημα. Δηλαδή υπάρχει διάφορους τρόπους να πληρωθεί διάφορος κόσμος από εξωτερικό που παίρνουν διαφορετικά καθαρά και γίνεται ένα confusion, ας το πούμε. Υπάρχει και lack of talent αρκετό νομίζω σε αυτά τα job descriptions. Ακριβώς. Άρα πρέπει να βρούμε και τρόπους να μπορούμε να κάνουμε employee ανθρώπους οι οποίοι να μην είναι ούτε καν based στην Ελλάδα ενδεχομένως, ή να μπορούμε να τους προσελκύσουμε. Ναι, εδώ, ακριβώς. Ναι, πρέπει να έρθει talent σοβαρό εδώ. Από τις υπόλοιπες εταιρείες υπάρχουν κάποια stories τα οποία you look up to, που σε κάνουν inspire, λίγο το οικοσύστημα πώς το βλέπεις να εξελίσσεται, άλλοι entrepreneurs με τους οποίους είσαι σε επαφή, funds? Ναι. Κοίταξε, καλή ερώτηση. Εγώ βλέπω πάρα πολύ, εντάξει, τις fintech εταιρείες, πάντα θαυμάζω τη Transfers επειδή κατάφερε ένα πολύ δυνατό culture, ένα πολύ clear mission και συνεχίζει να κάνει execute on a very global level. Κάνω και admire και τη Revolut που eventually θα τη φάμε, αλλά να σου κάνουν execute, νομίζω βγάζουν προϊόν και εμείς είμαστε πάρα πολύ product focused να βγάλουμε αρκετό προϊόν. Και ναι, αλλά ξέρεις, μιλάω με πολλούς founders και ξέρεις, όλοι περνάμε παρόμοια και είναι πολύ, ξέρεις, είναι καλό το οικοσύστημα στην Ελλάδα. Δηλαδή και μιλούσαμε για τον Πονάτσο πριν που είναι εδώ, βοηθάει όλο αυτό στο όλο οικοσύστημα. Τα funds, οι δικοί μας επενδυτές, οι venture friends έχουν εξελιχθεί πάρα πολύ από την πρώτη φορά που πήραμε λεφτά μαζί τους, δηλαδή έχουν και αυτοί κόσμο σε διάφορες χώρες που σε φέρνουν σε επαφή. Άρα είναι πολύ θετικό νομίζω εδώ το όλο οικοσύστημα. Τη Revolut μην μου την κλείσετε γιατί έχω και το 0,025% του Ethereum, του ενός Ethereum που έχω. Είδες, θα σου τα φέρουμε στην Plum. Κοιτώντας μπροστά, σε έναν ορίζοντα κάποιων χρόνων, τι είναι αυτό πώς φαντάζεσαι την Plum, τι φαντάζεσαι να έχει καταφέρει και πώς τη φαντάζεσαι σε 5 χρόνια από σήμερα? Εγώ φαντάζομαι την Plum
να είναι ο οργανισμός στο UK και σε όλη την Ευρώπη που οποιοσδήποτε θέλει να αρχίσει να μεγαλώνει τα χρήματα το χρησιμοποιεί την Plum. Άρα θα είμαστε έναν account of choice το οποίο έχει το μόνο σκοπό να έχει περισσότερα χρήματα. Μερικοί θα μας χρησιμοποιούν για να τρώνε τα χρήματα τους, να κάνουν spend on a daily basis, αλλά στο core συνεχίζει να είναι αυτοματοποιισμός των χρημάτων. Άρα θέλουμε να κάνουμε replace, θέλουμε σε έναν βαθμό να φέρουμε κόσμο μέσα στο investing space, το οποίο δεν είναι, άρα αυτός είναι ο πρωταρχικός σκοπός, και βασικά να κάνουμε replace το old way of managing your money, που σε έναν βαθμό ο κόσμος δεν κάνει manage, στο να κάνουν manage. Και το team στην Ελλάδα πιστεύεις θα μεγαλώσει? Ναι, κάνουμε hire aggressively για talent σε developers και στα operational roles. Εγώ θα ήθελα, αν καθόμαστε εδώ σε ένα χρόνο, να είμαστε τουλάχιστον διπλάσιοι στην Ελλάδα. Super. Κάνουμε πάντα στο τέλος μια κοινή ερώτηση σε όλους τους καλεσμένους μας, η οποία είναι και λίγο abstract. Τι πιστεύεις ότι κάνει έναν επιχειρηματία outlier? Εγώ νομίζω είναι απλά κάποιος ο οποίος απλά σκέφτεται κατά κάποιο τρόπο διαφορετικά. Δηλαδή είναι νομίζω περίεργος, έχει πολύ περιέργεια και γενικά στη ζωή του, ας πούμε, τον έχουν βρει και λίγο περίεργο, ας το πούμε. Επειδή νομίζω νομίζω πρέπει να είσαι λίγο διαφορετικός ως ένα βαθμό για να αρχίσεις και να νιώθεις ότι βλέπεις κάτι διαφορετικά από τους άλλους και έχεις το κουράγιο να το κάνεις. Βίκτορ, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ωραία, εγώ ευχαριστώ, Παναγιώτη.